Ξέρω αν έχετε. Τι θα απαντήσουμε στην κυρία. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε ένα κόμμα το οποίο έχουμε ιδρυθεί εδώ και 5 μήνες. Το καταστατικό μας προβλέπεται η συνεργασία με άλλα κόμματα. Το θέμα είναι ότι δεν μπορεί να το αποφασίσει ένας ή δύο άνθρωποι που αποτελούν, ας πούμε, τη διοικητική επιτροπή του κόμματος. Αυτό θα πρέπει να αποφασιστεί από όλα τα μέλη, σε συνέδριο, να υπάρχουν προτάσεις βεβαίως για αυτό το θέμα. Από όσο γνωρίζω δεν μας έχει γίνει κάποια πρόταση τέτοια και εμείς λόγω του ότι ακόμα δεν έχουμε κάνει συνέδριο, δεν έχουμε προλάβει λόγω των πραγμάτων. Έτσι, 2 απανωτές εκλογές είναι αδύνατον απλά να οργανωθεί κάτι τέτοιο. Δεν μπορούμε να πούμε κάτι πάνω σε αυτό. Αλλά εάν υπάρχει οποιαδήποτε. Και η δημιουργία πρόταση, ξανά είναι νέο κόμμα, έτσι. Τώρα ξεκινάει. Ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα, ειδικά με το δημιουργία ξανά. Έχει δημιουργηθεί ένα θέμα το οποίο δεν ξέρω βέβαια κατά πόσο ισχύει, γιατί δεν έχω μιλήσει με τους ανθρώπους, ότι οι διαδικασίες του εσωτερικά έχουν σταματήσει και υπάρχει αυτή τη στιγμή ενός ανθρώπου αρχή. Το οποίο είναι κάτι που δεν μπορούμε εμείς απλώς να συνεννοηθούμε με αυτό. Δηλαδή δεν έχουμε τέτοιες θέσεις. Αυτή είναι η διαφορά σας, δηλαδή. Ίσως δεν ξέρω αν δεν είναι μόνο ο κ. Τζίμηρος. Κάπως έτσι λειτουργήσε. Δεν έχω μιλήσει. Δεν μπορώ να πω. Απλώς σας λέω ότι ακούγεται. Και επειδή δεν έχουμε κάποια επαφή μαζί τους, δεν μπορούμε να γνωρίζουμε. Βασικά αυτό θα τα δούμε μετά το συνέδριο, το οποίο υποθέτουμε θα γίνει Σεπτέμβριο ή Οκτώβριο. Και θα μπορούμε να έχουμε και επαφές με τα υπόλοιπα κόμματα, γιατί θα καλέσουμε βεβαίως όλους από όλα τα κόμματα. Και να έχουμε και κάποιες θέσεις συγκεκριμένες. Και βεβαίως η ακροάτρια η οποία σας πήρε και σας έκανε αυτή την ερώτηση, θα θέλαμε πάρα πολύ να συμμετέχει και η ίδια. Δεν είναι ανάγκη να έρθει. Στη διαδικασία αυτή μέσα από το διαδίκτυο. Δηλαδή, αν μπει στο Google και γράψει πειρατές, βγαίνει στη σελίδα σας, η οποία έχει όλες τις θέσεις κτλ. Μπορεί ο καθένας. Γιατί αυτό ήταν και το σύνθημα στην αρχή και είναι ακόμα του κόμματος Δημιουργία Ξανά. Ότι ξέρετε, εμείς δεν θα σας πούμε πολλά. Μπείτε στο ίντερνετ να μας δείτε. Δηλαδή, έχετε κάποια κοινά. Αν γράψετε τη λέξη κόμμα στο Google, πρώτο βγαίνει το κόμμα Πειρατών Ελλάδος. Οπότε είναι πολύ εύκολο να μπείτε να μας βρείτε. Λοιπόν, αλλά σας λέω, εμείς θα καλέσουμε όλα τα κόμματα, οπότε θα έχουμε με όλους κάποια συνεργασία για να δούμε πώς ακριβώς μπορούμε να προχωρήσουμε αυτό το θέμα. Γιατί σε εμάς το θέμα είναι η συμμετοχή και όχι τα κομματικά στεγανά. Μάλιστα. Λοιπόν, και προτάσεις και άμεση δημοκρατία και αλλαγή του συντάγματος, όπως είδα ότι γίνεται, δεν ξέρω αν έχει ολοκληρωθεί, δεν το παρακολουθώ τώρα. Υπάρχει μια διαδικασία στην οποία συμμετέχουν και μέλη μας με προτάσεις για την αλλαγή του συντάγματος. Είναι πολύ σημαντικό, αλλά βεβαίως δεν μπορούν να το επιβάλλουν οι πολίτες. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή τρόπος να επιβληθεί από τους πολίτες. Εμείς έχουμε κάποιες θέσεις που νομοθετικά θα λύσουν αυτό το πρόβλημα, αλλά μέχρι να γίνουν όμως του κράτους, όπως καταλαβαίνετε, είναι απλώς μια πρόταση. Γιατί λέει και η φίλη ακροάτρια ότι πρέπει να κουβεντιάσουμε και να δούμε σοβαρά πώς θέλουμε αυτή τη χώρα σε αυτόν εδώ τον αιώνα που διανύουμε, το σύγχρονο τέλος πάντων, έτσι, με τόσα επιτεύγματα της τεχνολογίας κτλ. Και πώς εσείς πιστεύετε πάντως ότι είναι πολύ εύκολο μέσα από το διαδίκτυο να ελεγχθούν αρκετά πράγματα και διαφάνεια να υπάρχει και όχι όπως αυτό το διάβγεια, ας πούμε, να εμπλουτιστεί, ίσως δεν ξέρω ποια είναι η θέση σας ακριβώς. Το διάβγεια είναι ακριβώς αυτή, ότι είναι μια πολύ καλή προσπάθεια, αλλά είναι μόνο παρουσίαση. Δηλαδή δεν δίνει τον τρόπο να ελεγχθούν αυτές οι αποφάσεις. Επίσης, τα δεδομένα είναι σε μια μορφή που δεν μπορούν να επεξεργαστούν, να γίνουν επεξεργάσμα άμεσα. Όταν ψάχνω να βρω κάτι στη διάβγεια, μπορεί να ψάχνω μία ώρα για κάτι το οποίο με μια απλή λειτουργία, ότι αυτό είναι οικονομικό στοιχείο, ότι αυτό προέρχεται από τον τάδε φορέα. Με απλό τρόπο, όχι όπως σήμερα για ένα οικονομικό στοιχείο μπορεί να το βρει σε 15 διαφορετικές κατηγορίες, θα μπορούσε να βοηθήσει πολύ πιο εύκολα και να γίνει το έλεγχος και βεβαίως να υπάρχει και από κάτω θεσμική κατοχύρωση αυτού του διάβγεια. Δηλαδή δεν είναι μόνο μια ιστοσελίδα όπου αναρτούνται αποφάσεις σύμφωνα με τον νόμο, δηλαδή ότι πρέπει όλοι να τα βγάζουν εκεί, αλλά και ό,τι αποφάσεις υπάρχουν απάνω πέφτουν στην κρίση των αρμοδίων οργάνων προς έλεγχο. Οπότε να υπάρχει δυνατότητα, εάν κάποιος πολίτης καταγγείλει ότι ξέρετε κάτι, αυτό δεν είναι σύνομο ή υπάρχει κάποιο πρόβλημα με διαπλοκή διαφθορά, να μπορεί να ελεγχθεί. Αυτή τη στιγμή το μόνο που υπάρχει εκεί είναι η απόφαση. Τίποτε άλλο. Μάλιστα. Θέλει πολλή δουλειά λοιπόν και προς αυτή την κατεύθυνση που διασφαλίζει, αν θέλετε, και την αξιοκρατία και την διαφάνεια
να το πω πιο σωστά, τη διαφάνεια. Που όλοι έχουμε ένα θέμα και πολλοί πιστεύουν ότι έχουμε φτάσει εδώ που έχουμε φτάσει για αυτούς ακριβώς τους λόγους. Ακριβώς. Αυτό που δεν πρέπει να το ξεχνάμε, γιατί πολλοί λένε εντάξει, λέτε για το ίντερνετ και τι μας νοιάζει εμάς το ίντερνετ και τι μας νοιάζει η διαφάνεια. Όχι, το αντίκτυπο, το ίντερνετ είναι ένα εργαλείο το οποίο θα μας λύσει ένα πρόβλημα. Αυτό είναι το σημαντικό. Δεν είναι το ίντερνετ το σημαντικό, είναι το ότι θα μας λύσει το πρόβλημα. Είναι το μέσο δηλαδή για να φτάσουμε σε αυτά που οι πολίτες οι ίδιοι βάζουν καθημερινά. Ακριβώς. Εάν μπορέσουμε να λύσουμε το πρόβλημα και μπορέσουμε να μειώσουμε το κόστος του κράτους, να αυξήσουμε τα έσοδά μας, θα είμαστε σε πολύ καλύτερη θέση από ό,τι είμαστε σήμερα και από τη θέση που ήμασταν πριν από 2 χρόνια, η οποία μας οδήγησε, πριν από 3 χρόνια, που μας οδήγησε σε αυτό το πρόβλημα που ζούμε σήμερα. Θεσμικές παρεμβάσεις λοιπόν ουσιαστικές με τη βοήθεια του διαδικτύου, είτε προς την κατεύθυνση, γιατί έχουμε αξιόλογα μυαλά των προτάσεων που θα επεξεργαστούν μετά από τους πολιτικούς, σε πάση περιπτώσει, είτε για πολλούς λόγους μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Λοιπόν, είναι μια πρώτη επαφή και μετεκλογικά θα έχουμε συνεργασία με τους πειρατές. Δεν έχουν καμία σχέση με τους ανώνυμους, να το πούμε αυτό. Οι ανώνυμοι είναι μια ομάδα. Να το ξεκαθαρίσουμε, δεν μιλάμε για hacker, πώς τα λέτε σε αυτά. Όχι, καμία σχέση. Καμία σχέση. Ούτε κάνετε επιθέσεις κυβερνοχώρου στη ΣΥΑ, στο Υπουργείο ΤΑΔΕ. Οι έχουν να κάνουν καθαρά με το πολιτικό χώρο και αυτό που προσπαθούμε να αλλάξουμε είναι την νοοτροπία που λειτουργεί η πολιτική αυτή. Γιατί ξέρετε, έχω ακούσει και σας ταυτίζουν κάποιοι που δεν γνωρίζουν πολλά. Υπάρχει μια τέτοια. Ναι, αυτό είναι θέμα ανάλογα με το τι έχει ενημερωθεί ο καθένας. Δηλαδή, πολλοί ταυτίζουν για παράδειγμα τα blogs. Είναι παράξενα τα ονόματα. Πειρατές ανώνυμους παραπέμπουν σε. Ναι, γι' αυτό. Σε άλλα πράγματα. Ακριβώς. Και με όσους μιλάω και μου λένε τι ακριβώς πρεσβεύουμε στο διαδίκτυο και αν θεωρούμε την αντιγραφή, ας το πούμε, κάτι που θεωρείται παράνομο, έτσι, ως κάτι που θα πρέπει να συμβαίνει, τους εξηγώ ότι θεωρούμε ότι η αντιγραφή για εμπορική χρήση είναι παράνομη και βεβαίως οι νόμοι που ισχύουν σήμερα θα πρέπει να ισχύουν. Όμως η αντιγραφή για προσωπική χρήση ενός έργου που έχω ήδη αγοράσει ή έχω τα πνευματικά δικαιώματα δεν θα πρέπει να είναι παράνομη όπως είναι σήμερα. Δηλαδή θα πρέπει να τελειώσουμε με τις υπερβολές και να κρατήσουμε το σωστό του νόμου. Πάντως δεν υπάρχει και νομοθεσία έτσι ιδιαίτερη για το διαδίκτυο. Νομίζω θα μπορούσε εκεί να σηκώνει συζήτηση και όχι μόνο τώρα, λίγες ώρες πριν τις εκλογές και μετά. Και θα σας χρησιμοποιήσουμε, θα σας χρειαστούμε κύριε Περατζάκη και μετά. Έτσι, μετά να δούμε πώς μπορούμε να μπούμε σε άλλα κανάλια χρησιμοποιώντας σωστά το διαδίκτυο. Αν θα υπάρξει κάποια νομοθεσία να είναι προς τη σωστή κατεύθυνση και όχι προς την εξυπηρέτηση εταιριών ίσως γιατί το βλέπουμε, δηλαδή πάω σε ένα κατάστημα κάποια στιγμή να ψωνίσω και μετά μεταράζουν στα μηνύματα ή στα ηλεκτρονικά μηνύματα ή στα κινητά, δηλαδή, αλλά πού βρήκαν τα στοιχεία μου, ας πούμε, έτσι. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε και για το Facebook και για το Twitter, για τις μαμάδες, τους γονείς, πώς μπορούν να. Θα μπορούσαμε να μιλήσουμε για πολλά πράγματα. Θα αφήνουμε μετά τις εκλογές. Πιάσαμε πόρτα, κύριε Περατζάκη, τώρα, να είστε σίγουρος. Λοιπόν, οι δημοκρατικές διαδικασίες, άλλη μια ερώτηση. Είναι οι δημοκρατικές διαδικασίες σε ένα κόμμα στην Ελλάδα λειτουργούν όσο δεν υπάρχουν ακόμη οι λίστες για τις έδρες. Αναφέρει τον τοποθέτηση της κυρίας. Ναι, κατάλαβα. Μιλάει για το εκλογικό σύστημα και πώς δουλεύει μετά την πρώτη εκλογική. Ναι, κατάλαβα. Λοιπόν, θα τα πούμε. Ο στόχος λοιπόν είναι. Να απαντήσω σε αυτό, να απαντήσω στο συγκεκριμένο. Λοιπόν, τοποθέτηση ήταν της κυρίας, να απαντήσετε μου. Ο εκλογικός νόμος καταρχήν έχει ένα πολύ βασικό πρόβλημα το οποίο έχει να κάνει με τις εξτρά έδρες που δίνει στο πρώτο κόμμα. Δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή απλή αναλογική που θα μπορούσε να βοηθήσει σε μεγαλύτερη πολυφωνία και στο να προχωρήσουμε προς μια κουλτούρα συνεργασίας. Είναι ακριβώς αυτό που σας ρώτησε η προηγούμενη ακροάτρια. Εμποδίζει αυτός ο νόμος και στην ουσία αυτό που κάνει είναι να φροντίζει ώστε τα συμφέροντα των μεγάλων κομμάτων να ενισχύονται και να μπορούν να χρησιμοποιούν μετά την χαμένη ψήφο ως δικαιολογία. Δηλαδή ένα κόμμα που δεν θα μπει στη Βουλή γιατί θα πάρει κάτω 3% δεν αξίζει να το ψηφίσει κάποιος γιατί χάνεται η ψήφος του. Ενώ στην ουσία η μόνη χαμένη ψήφος είναι αυτή που δίνεται για λάθος λόγους. Δεν είναι η ψήφος που δίνεται σε ένα κόμμα το οποίο θέλετε να κάνει τα πράγματα που λέει ή να συμμετέχετε σε αυτό και να βοηθήσετε να κάνει τα πράγματα που εσείς πιστεύετε, αλλά η ψήφος που δίνεται για λόγο διαμαρτυρίας, γιατί
με τσάντισε ο τάδε βουλευτής, ποιον ξέρω στην περιοχή μου τον τάδε που είναι σε άλλο κόμμα, να ψηφίσω αυτό, γιατί με τσάντισε ο προηγούμενος. Το πρόβλημα είναι λοιπόν καθαρά